Για μικρούς χώρους θέλω να σου δείξω αυτό το τραπέζι και να μου πεις και την άποψή σου. Πρόκειται για ένα τραπέζι το οποίο έχει διάσταση 1,8 επί 68. Σε χαμηλή θέση όπως είναι τώρα το χρησιμοποιείς σαν coffee table. Έχει όμως υδραυλικό σύστημα και μπορείς να το ανυψώσεις σε οποιοδήποτε ύψος θέλεις θεωρητικά, γιατί σταματάει όπου θέλεις εσύ. Με ανώτερο το 75 πόντους που είναι το ύψος τραπεζαρίας. Περιστρέφεται το καπάκι, ανοίγει το καπάκι και γίνεται για 6 ή και 8 άτομα πάρα πολύ άνετα. Ο μηχανισμός του κατασκευάζεται από μέταλλο πάρα πολύ στιβαρός, ενώ τα επιμέρους εξαρτήματα κόβονται όλα σε λέιζερ. Το υδραυλικό σύστημα ανύψωσης βασίζεται σε μια μπουκάλα αερίου με stop, ενώ μπορείς να επιλέξεις τόσο το χρώμα της βάσης όσο και το χρώμα του ξύλου. Εννοείται πως μπορείς να το ανοίξεις σε οποιοδήποτε ύψος και αν θέλεις, ενώ έχει 5 χρόνια εγγύηση για την καλή λειτουργία του μηχανισμού. Μπορείς να το αποκτήσεις με 650 ευρώ τελική τιμή με δωρεάν μεταφορικά για την Αθήνα. Εάν είσαι εκτός Αθηνών, το πάμε δωρεάν στο πρακτορείο της επιλογής σου. Ενώ μπορείς να το εξοφλήσεις και με 3 άτοκες δόσεις ή με πολλές έντοκες όσες εσύ επιθυμείς. Ένα τραπέζι που θα το έχεις για πάντα και θα σε εξυπηρετήσει στο έπακρο. Γράψτε μου στα σχόλια εάν το βρίσκεις πρακτικό και αν είναι κάτι που θα ζευόλευε εσένα.